Ας πούμε λοιπόν ότι τελειώσαμε τις σειρές που λένε οι οδηγίες μας με το διπλό ποντερί. Φτάσαμε στο σημάδι μας και τώρα πρέπει να πλέξουμε το δίχτυ. Πώς πλέκουμε το δίχτυ? Πλέκουμε καταρχάς 2 πόντους μαζί καλή, όπως όταν κλείνουμε το πλεκτό. Μετά κάνουμε ένα ζετέ. Το ζετέ είναι ότι ρίχνουμε την κλωστή επάνω από τη βελόνα μας από μπρος προς τα πίσω. Αυτό ουσιαστικά μας δημιουργεί έναν καινούριο πόντο που αντικαθιστά αυτόν τον πόντο που κλείσαμε και θα δούμε μετά ποιο είναι το αποτέλεσμα. Και συνεχίζουμε κλείνοντας με 2 πόντους καλή. Επαναλαμβάνουμε αυτές τις κινήσεις για όλη μας τη σειρά. Αυτό βοηθάει να γίνει το σχέδιο που θέλουμε με το δίχτυ και τις τρύπες και ταυτόχρονα, επειδή κλείνουμε πόντους, με το ζετέ ουσιαστικά αντικαθιστούμε τους πόντους που κλείσαμε για να έχουμε πάντα τον ίδιο αριθμό πόντων. Αυτό επαναλαμβάνεται μέχρι το τέλος της σειράς. Έχουμε ολοκληρώσει τώρα την πρώτη σειρά του διχτυού, δηλαδή έχουμε κάνει μια σειρά από επαναλαμβανόμενα κλεισίματα και ζετέ και πάμε για την επόμενη σειρά. Αν ήμασταν με ευθείες βελόνες, τώρα θα πλέκαμε ανάποδη. Επειδή όμως, όπως είπαμε, είμαστε στην κυκλική που πάντα βλέπουμε την καλή του πλεκτού, θα πλέξουμε μία σειρά καλή. Όλους τους πόντους. Και έτσι βλέπουμε πως το ζετέ γίνεται πόντος και δημιουργεί αυτό το φαντεζί με τις τρύπες.